Βαγγέλη, όλο το POC ψάχνει για οχτάρι. Για δώσε μας κανένα νέο όνομα να ζεσθενόμαστε σιγά σιγά. Επίσης, θέλω να μου πεις αν έχει τελειώσει και τυπικά η μεταγραφή του Τζολάκη. Όντως, το Big Four και ειδικότερα το πάλι ποτέ POC ψάχνουν για οχτάρι. Το νέο όνομα ακούει στο Τετράουι, Αλγερινός, διεθνής, 23 χρονών, οχτάρι, παίκτης της Σαρλερουά, με χρηματιστηριακή αξία κοντά στα 7 εκατομμύρια ευρώ. Ένας παίκτης που έχει τραβήξει το ενδιαφέρον αρκετών ευρωπαϊκών ομάδων, Μαρσέιγ, Λιόν, Κρίσταλ Πάλας, Μπράιτον, Φενέρμπαξε. Ένας παίκτης που ήταν στη λίστα του Ριμπάλτα. Δεν ξέρω αν παίζει ρόλο το γεγονός ότι τον θέλει πολύ ο αθλητικός διευθυντής της Μαρσέιγ, της πρώην ομάδας του Ριμπάλτα, ο κύριος Λορέντζι. Τετραούι, επαναλαμβάνω. Εσχάτως έμαθα ότι έκανε πρόταση ο Παναθηναϊκός για την αγορά του στη Σαρλερουά. Πρόταση 7 εκατομμυρίων ευρώ, συν μπόνους στόχων 1 ή 1,5 εκατομμύριο, συν καλό ποσοστό μεταπώλησης, για να τον ξανακουμπώσει, να τον κάνει συμπαίχτη δίδυμο με τον Ετιέν Καμαρά. Γιατί στη Σαρλερουά ήταν το 6 ο Καμαρά και το 8 ο Τετραούι. Επαναλαμβάνω, σούπερ προσφορά από τον Παναθηναϊκό για έναν πολύ καλό ποδοσφαιριστή με μεταπολιτική αξία, project. Ο καλύτερος παίκτης και ο πιο ακριβώς παίκτης της Σαρλερουά, σχεδόν διπλή χρηματιστηριακή αξία από τον Καμαρά που ήρθε στον Παναθηναϊκό. Ο Παναθηναϊκός, ο Κοτσόλης και ο Νίστρου τον θέλουν για να τον κουμπώσουν με τον Ετιέν Καμαρά στο 8, γιατί αυτά τα λεφτά τα έχει προσφέρει ο Παναθηναϊκός στην Μπρέτφορντ για τον Γένσεν. Τώρα, αν δεν θα μου κάνει εντύπωση, αν στο τέλος ακούσουμε και για άλλη ελληνική ομάδα όσον αφορά τον Τετραούι. Και από τον Τετραούι πάμε στον Τομπίας Γκούλιξεν, Νορβηγός, διεθνής με την Ελπίδων, βασικός τέλεχος της Ελπίδων Νορβηγίας, 23 χρονών κι αυτός, με 3 εκατομμύρια χρηματιστηριακή αξία, παίκτης της Rapid Βιέννης, στην οποία πήρε μεταγραφή πέρυσι από την Djurgården, τη Σουηδική, μεταγραφή 3,8 εκατομμυρίων ευρώ. Στη Djurgården είχε πάει από την Bodo Glimt της Νορβηγίας. Ένας μεσοεπιθετικός, δεν είναι τόσο οχτάρι, είναι οχταροδεκάρι, δεκαροοχτάρι, παίζει και στις 3 θέσεις της μεσοεπιθετικής γραμμής. Είναι ένας παίχτης με τα χαρακτηριστικά, την ηλικία, από τις αγορές που αρέσουν στο Ριμπάλτα. Είναι ένας παίκτης, σύμφωνα με τις δικές μου πληροφορίες, που βρίσκεται στη short list των μεσοεπιθετικών του Ριμπάλτα και της ΑΕΚ, ο συγκεκριμένος ο Γκούλιξεν. Όσον αφορά σε αυτό που με ρώτησες για τον Τζολάκη, νομίζω ότι δεν θα αργήσει η μέρα που θα ανακοινωθεί. Οι λεπτομέρειες μένουν, όπως το ποσοστό μεταπώλησης, γιατί ο Ολυμπιακός έχει ζητήσει ένα πολύ υψηλό ποσοστό μεταπώλησης, 35 με 40%. Νομίζω θα πάρει ένα 20-25%. Το ερώτημα είναι ποιος θα είναι ο αντικαταστάτης του. Ο Ορτέγκα, που πολύ θα ήθελε ο Ολυμπιακός, τον θέλει όλη η Γερμανία σχεδόν και ομάδες της Premier League, δεν έρχεται. Το Λιβάκοβιτς τον έκοψε ο Μεντιλίμπαρ, τον Ερέρα δεν τον πουλάει ή ο Σασούνα. Οπότε νούμερο 1 φαβορί ο Σα. Όλοι το λένε. Εγώ κρατάω μια πισινή, γιατί μπορεί να είναι και άλλος ο αντί ο Τζολάκης και όχι ο Σα, που δείχνει αυτή τη στιγμή να είναι το φαβορί.